Απόψε ξεκινά ένα ταξίδι. Ένα ταξίδι στους κόσμους που γεννήθηκαν από την ίδια φλόγα, τον ήλιο. Κάθε πλανήτης είναι ένα παιδί του. Άλλος καυτός και ανηλεής, άλλος παγωμένος και μοναχικός, άλλος γεμάτος ζωή και άλλος βυθισμένος στη σιωπή. Αυτή η σειρά είναι ένα αρχείο της κοσμικής μας οικογένειας. Θα γνωρίσουμε έναν τους κόσμους που χορεύουν γύρω από το φως. Θα δούμε πώς δημιουργήθηκαν, τι τους κρατά στη ζωή ή γιατί την έχασαν. Και ίσως μέσα από αυτούς να καταλάβουμε καλύτερα και τη δική μας θέση. Το ταξίδι αρχίζει από τον πρώτο, τον ταχύτερο, τον μικρό, αλλά ακατάβλητο κόσμο που τρέχει δίπλα από τον ήλιο. Τον Ερμή. Ο Ερμής είναι ο πρώτος πλανήτης από τον ήλιο. Ο πιο κοντινός, ο μικρότερος και ο ταχύτερος από όλους. Απέχει 57,9 εκατομμύρια χιλιόμετρα από το κέντρο του ηλιακού μας συστήματος, δηλαδή λιγότερο από το μισό της απόστασης Γης-Ηλίου. Στην ουσία είναι ένας καμένος βραχώδης κόσμος διαμέτρου 4.879 χιλιόμετρων, λίγο μεγαλύτερος από το φεγγάρι μας. Αν κάποιος μπορούσε να σταθεί εκεί, θα έβλεπε τον ήλιο 3 φορές μεγαλύτερο στον ουρανό σε σχέση με τη Γη. Και η θερμότητα θα ήταν αδιανόητη, πάνω από 430 βαθμούς Κελσίου την ημέρα. Τη νύχτα όμως, χωρίς ατμόσφαιρα να συγκρατεί τη θερμότητα, η θερμοκρασία πέφτει στους μείον 180 βαθμούς Κελσίου. Η διαφορά, πάνω από 600 βαθμοί, είναι η μεγαλύτερη θερμική μεταβολή που υπάρχει σε πλανήτη του ηλιακού συστήματος. Ο Ερμής ολοκληρώνει μία περιστροφή γύρω από τον ήλιο σε μόλις 88 γήινες ημέρες. Είναι ο ταχύτερος ταξιδιώτης του ουρανού, κινούμενος με ταχύτητα 47,36 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο, δηλαδή σχεδόν 170.000 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτός είναι και ο λόγος που στην αρχαιότητα συνδέθηκε με τον θεό των αγγελιοφόρων, ένα ουράνιο σώμα που τρέχει γύρω από το φως. Η ημέρα του ωστόσο είναι παράδοξη. Ο Ερμής περιστρέφεται γύρω από τον άξονά του εξαιρετικά αργά. Μια πλήρης περιστροφή διαρκεί 59 γήινες ημέρες. Λόγω ενός φαινομένου που ονομάζεται συντονισμός περιστροφής περιφοράς με αναλογία 3:2, ο πλανήτης κάνει 3 περιστροφές γύρω από τον άξονά του για κάθε 2 τροχές γύρω από τον ήλιο. Αυτό σημαίνει πως από την επιφάνειά του ο ήλιος φαίνεται να ανατέλει, να σταματά στον ουρανό, να γυρίζει προς τα πίσω και μετά να συνεχίζει πάλι την πορεία του. Η έννοια του ημέρα-νύχτα στον Ερμή δεν έχει καμία σχέση με ό,τι γνωρίζουμε στη Γη. Η επιφάνειά του θυμίζει τη σελήνη, γεμάτη κρατήρες, φαράγγια και αρχαίες πεδιάδες λάβας. Τα περισσότερα χαρακτηριστικά του προέρχονται από συγκρούσεις που συνέβησαν πριν από 3,9 δισεκατομμύρια χρόνια. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά είναι το λεκανοπέδιο Καλόρης, ένας κρατήρας διαμέτρου 1.550 χιλιόμετρων. Τόσο μεγάλος που αν τον τοποθετούσε στη Γη θα κάλυπτε όλη τη Μεσόγειο. Η επιφάνεια του Ερμή αποτελείται κυρίως από πυρητικά πετρώματα και σιδηρούχο υλικό. Το εσωτερικό του όμως είναι αυτό που προκαλεί τη μεγαλύτερη απορία στους επιστήμονες. Ο μεταλλικός του πυρήνας καταλαμβάνει το 85% της ακτίνας του πλανήτη, ένα ποσοστό ασυνήθιστα μεγάλο για πλανήτη τέτοιου μεγέθους. Αυτό σημαίνει ότι ο Ερμής είναι ουσιαστικά ένας τεράστιος πυρήνας σιδήρου με λεπτό μανδύα και φλοιό. Η επικρατέστερη θεωρία λέει πως κάποτε ήταν μεγαλύτερος, αλλά συγκρούστηκε με άλλο σώμα, χάνοντας μεγάλο μέρος της εξωτερικής του ύλης. Αυτός ο πυρήνας, αν και μικρός σε μέγεθος, παραμένει μερικώς λιωμένος, παράγοντας ένα αδύναμο αλλά υπαρκτό μαγνητικό πεδίο, ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια για έναν πλανήτη χωρίς ουσιαστική ατμόσφαιρα. Ο Ερμής είναι ίσως ο πιο ακραίος πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος. Εκεί η έννοια ζεστό και κρύο δεν έχει νόημα. Το ένα άκρο καίει, το άλλο παγώνει. Η μέση τιμή δεν υπάρχει. Κατά τη διάρκεια της ημέρας η θερμοκρασία φτάνει τους 430 βαθμούς Κελσίου, αρκετή για να λιώσει μόλιβδο ή ψευδάργυρο. Τη νύχτα όμως, όταν ο ήλιος χάνεται πίσω από τον ορίζοντα, πέφτει στους μείον 180 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η διαφορά σχεδόν 610 βαθμών είναι μοναδική στο ηλιακό μας σύστημα. Αιτία, η παντελής έλλειψη ατμόσφαιρας. Η ατμόσφαιρα του Ερμή είναι τόσο λεπτή που στην πραγματικότητα δεν θα έπρεπε καν να ονομάζεται έτσι.
Πρόκειται για ένα νέφος μορίων που σχηματίζουν κάτι που οι επιστήμονες αποκαλούν εξώσφαιρα. Δεν είναι συνεχές στρώμα όπως της Γης, αλλά ένα αραιό πέπλο από άτομα νατρίου, οξυγόνου, υδρογόνου, ηλίου και καλίου, που διαφεύγουν συνεχώς στο διάστημα και αναπληρώνονται από προσκρούσεις μικρομετεωριτών ή σωματίδια του ηλιακού ανέμου. Με λίγα λόγια, κάθε μόριο της ατμόσφαιρας του Ερμή είναι προσωρινό. Δεν υπάρχει άνεμος, δεν υπάρχει πίεση, δεν υπάρχει ήχος. Είναι ένας κόσμος σιωπής και άμεσου φωτός. Τίποτα δεν φιλτράρεται, όλα φτάνουν ομά από τον ήλιο. Κι όμως, μέσα σε αυτή την κόλαση υπάρχει και κάτι παράδοξο. Στις σκιερές περιοχές κοντά στους πόλους, μέσα σε βαθιούς κρατήρες όπου το φως δεν φτάνει ποτέ, οι επιστήμονες έχουν εντοπίσει παγωμένο νερό. Το 2012 το διαστημόπλιο Messenger της NASA επιβεβαίωσε ότι μεγάλες ποσότητες πάγου υπάρχουν θαμμένες κάτω από ένα λεπτό στρώμα σκόνης. Οι εκτιμήσεις μιλούν για εκατοντάδες δισεκατομμύρια τόνους νερού, ένα από τα πιο εκπληκτικά ευρήματα που έχουν γίνει ποτέ σε πλανήτη τόσο κοντά στον ήλιο. Το μυστήριο είναι πώς διατηρείται. Η απάντηση βρίσκεται στη γεωμετρία των κρατήρων. Οι τείχοι τους εμποδίζουν το φως του ήλιου να εισχωρήσει, δημιουργώντας αιώνιες σκιές όπου η θερμοκρασία δεν ανεβαίνει ποτέ πάνω από τους -170 βαθμούς Κελσίου. Εκεί ο πάγος μπορεί να παραμείνει σταθερός για δισεκατομμύρια χρόνια. Και δεν είναι μόνο αυτό. Η ανάλυση φασματοσκοπικών δεδομένων έδειξε ότι αυτοί οι πάγοι πιθανότατα καλύπτονται από οργανικά μόρια, ουσίες που θυμίζουν τα οργανικά κατάλοιπα μετεωριτών. Κάτι που υποδηλώνει ότι ο Ερμής μπορεί να έχει παγιδεύσει υλικά από το πρώιμο ηλιακό νέφος, αποτελώντας μια χρονοκάψουλα προέλευσης των πλανητών. Η επιφάνειά του αντανακλά μόλις το 10% του ηλιακού φωτός, καθιστώντας τον σκοτεινότερο από τη σελήνη. Αυτή η χαμηλή ανακλαστικότητα οφείλεται σε ένα λεπτό στρώμα άνθρακα, πιθανότατα προέλευσης από κοσμική σκόνη ή οργανικά υπολείμματα. Με άλλα λόγια, ο πιο φωτεινός πλανήτης του ουρανού είναι στην πραγματικότητα ο πιο μαύρος από κοντά. Και αυτό είναι ακόμη ένα από τα δεκάδες παράδοξα του Ερμή. Το φως τον περιβάλλει, αλλά η ουσία του είναι σκοτεινή. Για χιλιάδες χρόνια ο Ερμής ήταν σχεδόν άγνωστος. Η κοντινή του απόσταση από τον ήλιο τον καθιστά δύσκολο στόχο ακόμη και για τα τηλεσκόπια. Ορατός μόνο για λίγα λεπτά μετά την Ανατολή ή λίγο πριν τη Δύση. Γι' αυτό, ως τα μέσα του 20ου αιώνα, ξέραμε ελάχιστα γι' αυτόν. Η πρώτη αποστολή που τόλμησε να πλησιάσει ήταν η Mariner 10 της NASA το 1974. Ήταν το πρώτο σκάφος στην ιστορία που χρησιμοποίησε τη βαρύτητα ενός πλανήτη, της Αφροδίτης, για να αλλάξει πορεία και να φτάσει σε άλλον, μια τεχνική που σήμερα είναι αυτονόητη σε όλες τις διαπλανητικές αποστολές. Το Mariner 10 πέρασε 3 φορές κοντά από τον Ερμή, καταγράφοντας για πρώτη φορά φωτογραφίες της επιφάνειάς του. Έδειξε έναν κόσμο γεμάτο κρατήρες, με τεράστιες οροσειρές και φαράγγια μήκους εκατοντάδων χιλιόμετρων. Αλλά έφερε και μία αναπάντεχη ανακάλυψη. Ο Ερμής έχει μαγνητικό πεδίο, κάτι που κανείς δεν περίμενε από ένα τόσο μικρό και θεωρητικά παγωμένο πλανήτη. Αυτό σήμαινε ότι, σε αντίθεση με τη σελήνη, ο Ερμής διαθέτει ενεργό πυρήνα, πιθανώς με ρευστό σίδηρο στο εσωτερικό του. Το Mariner 10 όμως χαρτογράφησε μόλις το 45% της επιφάνειάς του. Το υπόλοιπο μισό έμεινε μυστήριο για 35 χρόνια. Η απάντηση ήρθε το 2008 με την αποστολή Messenger. Ένα σκάφος βάρους μόλις 485 κιλών που ταξίδεψε για 6,5 χρόνια, κάνοντας πάνω από 15 περιστροφές γύρω από τη Γη, την Αφροδίτη και τελικά τον ήλιο, μέχρι να μπει σε τροχιά γύρω από τον Ερμή το Μάρτιο του 2011. Το Messenger είχε όργανα φασματομετρίας, κάμερες υψηλής ανάλυσης, μαγνητόμετρα και λέιζερ. Έκανε πάνω από 4.000 περιστροφές γύρω από τον Ερμή και κατέγραψε δεδομένα που άλλαξαν τα πάντα. Ποια ήταν τα κύρια όμως ευρήματά του? Ο πυρήνας του Ερμή είναι τεράστιος και ρευστός, με υψηλή περιεκτικότητα σε σίδηρο και θείο. Η επιφάνειά του περιέχει θειούχες ενώσεις και υλικά που υποδεικνύουν ηφαιστειακή δραστηριότητα στο παρελθόν. Επιβεβαιώθηκε η ύπαρξη πάγου στους πόλους και οργανικών ουσιών στις σκιασμένες περιοχές. Το μαγνητικό του πεδίο είναι περίπου 1,1% της ισχύως της Γης
αλλά εξαιρετικά συμμετρικό, δείχνοντας σταθερή εσωτερική δομή. Η πυκνότητα του Ερμή είναι 5,43 γραμμάρια ανά κυβικό εκατοστό, σχεδόν ίδια με της Γης, παρά το μικρό του μέγεθος. Με βάση αυτά τα δεδομένα, οι επιστήμονες κατέληξαν πως ο Ερμής πιθανότατα σχηματίστηκε πολύ πιο κοντά στον ήλιο από ότι οι άλλοι πλανήτες, ίσως ακόμη και μέσα σε μια πρωτοζώνη υψηλής μεταλλικότητας. Είναι με λίγα λόγια ένα απολίθωμα των πρώτων ημερών του ηλιακού συστήματος. Το Messenger ολοκλήρωσε την αποστολή του το 2015, πέφτοντας σκόπιμα στην επιφάνεια του Ερμή με ταχύτητα 14.000 χιλιόμετρα την ώρα. Ένα τελευταίο χτύπημα που δημιούργησε ένα νέο μικρό κρατήρα, ο οποίος υπάρχει ακόμα, ένα ανθρώπινο σημάδι σε έναν κόσμο που δεν έχει αέρα για να το σβήσει. Σήμερα το επόμενο μεγάλο βήμα είναι η αποστολή Bepi Colombo, μια διεθνής αποστολή ESA-JAXA που εκτοξεύτηκε το 2018 και αναμένεται να μπει σε τροχιά γύρω από τον Ερμή το 2025. Αποτελείται από δύο δορυφόρους, τον MPO Mercury Planetary Orbiter της ESA και τον MMO Magnetospheric Orbiter της Ιαπωνίας. Μαζί θα μελετήσουν τη δομή του πυρήνα, τη σύσταση του φλοιού, το μαγνητικό πεδίο και την αλληλεπίδραση του ηλιακού ανέμου με την εξώσφαιρά του. Η αποστολή Bepi Colombo έχει ήδη πραγματοποιήσει πολλαπλές διελεύσεις από το 2021 έως σήμερα, χαρίζοντάς μας εντυπωσιακές εικόνες υψηλής ανάλυσης. Οι κάμερες της έχουν φωτογραφίσει κρατήρες, φαράγγια και ακόμη και περιοχές όπου διακρίνεται πάγος κοντά στους πόλους. Όταν η αποστολή μπει σε σταθερή τροχιά το 2025, θα είναι η πιο λεπτομερής μελέτη του Ερμή στην ιστορία. Για πρώτη φορά θα χαρτογραφήσει πλήρως όλη την επιφάνειά του, κάτι που καμία αποστολή δεν έχει καταφέρει ως τώρα. Όταν το Mariner 10 ανακάλυψε το 1974 ότι ο Ερμής διαθέτει μαγνητικό πεδίο, η επιστημονική κοινότητα ξαφνιάστηκε. Κανείς δεν περίμενε ένας τόσο μικρός πλανήτης, χωρίς σημαντική ατμόσφαιρα, χωρίς ενεργή γεωλογία, να έχει πυρήνα που παραμένει ρευστός. Η ανακάλυψη αυτή άλλαξε ριζικά την κατανόησή μας για τη δομή των μικρών πλανητών. Στη Γη, το μαγνητικό πεδίο παράγεται από τη ροή λιωμένου σιδήρου και νικελίου στον εξωτερικό πυρήνα, που κινείται λόγω θερμικής μεταφοράς και περιστροφής, δημιουργώντας ηλεκτρικά ρεύματα. Κάτι παρόμοιο πρέπει να συμβαίνει και στον Ερμή, αλλά σε μικρότερη κλίμακα. Τα δεδομένα της αποστολής Messenger αποκάλυψαν ότι το μαγνητικό πεδίο του Ερμή είναι διπολικό, σαν της Γης, αλλά 20 φορές πιο αδύναμο. Είναι επίσης ελαφρώς μετατοπισμένο προς το βόρειο πόλο, ένα στοιχείο που υποδηλώνει ασύμμετρη ροή υλικού στο εσωτερικό του πλανήτη. Οι επιστήμονες υποθέτουν ότι το εσωτερικό του Ερμή αποτελείται από έναν μεγάλο ρευστό πυρήνα σιδήρου και θείου, έναν λεπτό στερεό μανδύα και έναν φλοιό πάχους μόλις 35 χιλιόμετρων. Ο πυρήνας αντιπροσωπεύει το 85% της ακτίνας του πλανήτη, ποσοστό πρωτοφανές. Η σύνθεσή του περιέχει θείο που μειώνει το σημείο τήξης του σιδήρου, επιτρέποντάς του να παραμένει ρευστός παρά το μικρό του μέγεθος και την ηλικία του. Αυτό εξηγεί γιατί ο Ερμής έχει ακόμα ενεργό μαγνητικό πεδίο, ενώ άλλοι μεγαλύτεροι πλανήτες όπως ο Άρης το έχασαν πριν δισεκατομμύρια χρόνια. Η θερμότητα που τροφοδοτεί αυτή τη διαδικασία προέρχεται από δύο πηγές, την εσωτερική ψήξη του πυρήνα και τη βαρυτική παλιροϊκή τριβή που προκαλεί η κοντινή του σχέση με τον ήλιο. Η τελευταία κάνει το εσωτερικό του να λυγίζει ελαφρά σε κάθε τροχιά, παράγοντας μηχανική θερμότητα, μια διαδικασία παρόμοια με αυτή που συμβαίνει στους δορυφόρους του Δία. Αλλά τα μυστήρια δεν τελειώνουν εκεί. Η τροχιά του Ερμή είναι η πιο ελλειπτική από όλους τους πλανήτες. Το περιήλιο και το αφήλιο διαφέρουν κατά 24 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Και κάθε φορά που ο Ερμής ολοκληρώνει μία περιστροφή γύρω από τον ήλιο, το σημείο του περιηλίου του μετακινείται ελαφρά προς τα εμπρός, ένα φαινόμενο που για δεκαετίες δεν μπορούσε να εξηγηθεί. Στα τέλη του 19ου αιώνα οι αστρονόμοι είχαν παρατηρήσει ότι αυτή η μετατόπιση, γνωστή ως μετάπτωση του περιηλίου, ήταν περίπου 43 δευτερόλεπτα της μοίρας ανά αιώνα μεγαλύτερη από αυτό που μπορούσαν να εξηγήσουν οι νόμοι του Νεύτωνα. Κανένα μοντέλο δεν τέριαζε. Μερικοί πρότειναν την ύπαρξη ενός άγνωστου πλανήτη μεταξύ Ερμή και ήλιου.
τον περίφημο πλανήτη Βούλκαν, που φυσικά ποτέ δεν βρέθηκε. Ώσπου ήρθε ο Άλμπερτ Άινστάιν το 1915. Η νέα του θεωρία, η γενική σχετικότητα, προέβλεπε ότι το ίδιο το βαρυτικό πεδίο του ήλιου καμπυλώνει το χωροχρόνο, με αποτέλεσμα η τροχιά του Ερμή να προχωρά με ακριβώς εκείνη τη μικρή ανεξήγητη μετατόπιση. Ήταν η πρώτη πειραματική επιβεβαίωση της θεωρίας και ο μικρός Ερμής έγινε έτσι ο πλανήτης που απέδειξε τον Αϊνστάιν. Σήμερα τα δεδομένα από την αποστολή Μπέπι Κολόμπο θα επιτρέψουν μετρήσεις ακριβίας της μετατόπισης αυτής με ευαισθησία που φτάνει τα 0,001 δευτερόλεπτα της μοίρας. Οι ερευνητές θα μπορούν να ελέγξουν τη σχετικότητα σε βαθμό που δεν έχει γίνει ποτέ σε πλανητικό επίπεδο. Και αν κάτι παραμένει ακόμα μυστήριο, είναι ο πυρήνας. Πόσο ρευστός είναι και αν κάποτε θα παγώσει τελείως, αφήνοντας τον Ερμή σιωπηλό. Μέχρι τότε αυτός ο μικρός κόσμος συνεχίζει να κρατά το ρεκόρ. Είναι ο μόνος μικρός βραχώδης πλανήτης με ενεργό μαγνητικό πεδίο και ο μόνος που επιβεβαίωσε μία από τις πιο σημαντικές θεωρίες της ανθρώπινης επιστήμης. Ο Ερμής είναι κάτι περισσότερο από ένας καυτός σκοτεινός βράχος. Είναι ένα απολίθωμα του χρόνου, ένα αρχείο των πρώτων ημερών του ηλιακού συστήματος, διατηρημένο σχεδόν άθικτο για πάνω από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Ενώ η Γη μεταμορφώθηκε από γεωλογική δραστηριότητα και ζωή, ο Ερμής έμεινε σχεδόν ίδιος. Η επιφάνειά του καταγράφει την ιστορία των πρώτων συγκρούσεων, όταν το ηλιακό σύστημα ήταν μια χαοτική αρένα από βράχους, πάγο και σκόνη. Κάθε κρατήρας είναι ένα αποτύπωμα εκείνης της βίαιης παιδικής ηλικίας του ήλιου. Η σημερινή του κατάσταση δεν είναι ένδειξη απραξίας, αλλά σταθερότητας. Χωρίς ατμόσφαιρα να φθείρει, χωρίς βροχή να σβήνει τα σημάδια, ο Ερμής φυλά τις πληγές του σαν μαρτυρίες. Για τους γεωλόγους είναι σαν να κοιτάζουν μια χρονομηχανή από πέτρα. Αλλά δεν είναι μόνο γεωλογικό το ενδιαφέρον. Η κατανόηση της δομής του, του μαγνητικού του πεδίου και της διατήρησης του πάγου στους πόλους μας βοηθά να κατανοήσουμε πώς σχηματίζονται και εξελίσσονται οι πλανήτες γύρω από άλλα άστρα. Κάθε ανακάλυψη στον Ερμή προσθέτει ένα κομμάτι στο παζλ της πλανητικής φυσικής. Αν θέλουμε να καταλάβουμε τι κάνει έναν πλανήτη ζωντανό, πρέπει πρώτα να μελετήσουμε αυτούς που έμειναν σιωπηλοί. Και ο Ερμής είναι ο πιο σιωπηλός από όλους. Η αποστολή Μπέπι Κολόμπο θα είναι το επόμενο μεγάλο βήμα. Θα χαρτογραφήσει το μαγνητικό του πεδίο, θα μετρήσει τις ταλαντώσεις του πυρήνα, θα εξετάσει τις διακυμάνσεις της εξώσφαιρας και θα αναζητήσει νέες ενδείξεις παγωμένου νερού. Αν όλα πάνε όπως αναμένεται, μέχρι το τέλος της δεκαετίας ο Ερμής θα είναι ο καλύτερα κατανοητός πλανήτης μετά τη Γη. Από τη στιγμή που τον ανακαλύψαμε, μας υπενθύμισε κάτι απλό αλλά θεμελιώδες, ότι ακόμα και οι μικροί, ασήμαντοι κόσμοι μπορούν να κρατούν τα μεγαλύτερα μυστικά. Στον Ερμή το φως και η σιωπή συνυπάρχουν και μέσα από αυτή τη σιωπή η επιστήμη ακούει τις πρώτες λέξεις της δημιουργίας του ηλιακού μας συστήματος. Και κάπως έτσι ο πρώτος κόσμος του ήλιου μας αποκάλυψε τα μυστικά του. Ο Ερμής, μικρός, άνυδρος αλλά ανθεκτικός, μας έδειξε πως ακόμα και κοντά στη φωτιά η ζωή βρίσκει τρόπους να αφήνει ίχνη. Ένας κόσμος χωρίς αέρα, χωρίς ουρανό και όμως γεμάτος ιστορία. Ένα αρχείο της γέννησης του ίδιου του ηλιακού συστήματος. Από εδώ και πέρα το ταξίδι συνεχίζεται προς τα έξω. Εκεί όπου η θερμότητα μετατρέπεται σε θύελλα. Εκεί όπου ο ουρανός δεν είναι ποτέ καθαρός και το φως παλεύει να περάσει μέσα από σύννεφα οξέως. Ο επόμενος σταθμός είναι η Αφροδίτη, η δίδυμη αδελφή της Γης και ταυτόχρονα η πιο σκοτεινή αντανάκλασή της. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το πρώτο επεισόδιο. Ελπίζω να το απολαύσατε όσο και εγώ. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε το με ανθρώπους που αγαπούν το φως και το μυστήριο. Μέχρι την επόμενη φορά μείνετε συντονισμένοι και θυμηθείτε, το φως πάντα ξεκινά από κάπου.